Γεια σε όλους τους φίλους του καναλιού. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη αυτές τις ημέρες με τα προηγούμενα βίντεο. Παίρνω πολύ ωραίο feedback από όλους σας και με κάνει πολύ χαρούμενο και μου δίνει έτσι όρεξη και κίνητρο για να συνεχίζω να το κάνω περισσότερο. Πάμε λοιπόν στο πρώτο κομμάτι του βίντεο, το οποίο θέλω να δείτε το Ford Raptor και θέλω να μου πείτε στα σχόλια αν θέλετε να κάνουμε ένα βίντεο σχετικά με αυτό το αυτοκίνητο. Το οποίο δεν είναι ένα απλό αυτοκίνητο το συγκεκριμένο, φοράει πάρα πολλά πράγματα και είναι άξια να αναφερθούμε. Πείτε μου λοιπόν αν θέλετε να κάνουμε ένα βίντεο.